Είναι εξαιρετικά πολύτιμο το έργο που προσφέρουν κάποιοι λάτρεις του λαογραφικού μας πλούτου με την επιμονή τους να συλλέγουν αντικείμενα που έχουν σχέση με τη ζωή των παλιότερων στο μακεδονικό χώρο. Χάρη στο μεράκι αυτών των ανθρώπων έχουν δημιουργηθεί οι βάσεις για να γίνουν στη συνέχεια πολλά λαογραφικά μουσεία. Χώροι δηλαδή μνήμης ενός πολιτισμού που θα χανόταν κάτω από τον οδοστρωτήρα της σύγχρονης ζωής και της τεχνολογίας. Η Γη της Μακεδονίας, η λαογραφική εκπομπή της TV100, παρουσιάζει σήμερα το σπίτι μουσείο του Κωνσταντίνου Σταμάτη στα Κείμηνα Θεσσαλονίκης. Όπως θα διαπιστώσετε, τα αντικείμενα που έχει διασώσει ο κύριος Σταμάτης είναι ανεκτήμητης λαογραφικής αξίας και μπορούν να αποτελέσουν στο μέλλον αντικείμενα μελέτης για να πληροφορηθούμε πώς ζούσαν οι παλιότερες γενιές, ποια εργαλεία χρησιμοποιούσαν στην καθημερινή τους ζωή, πώς διακοσμούσαν τα σπίτια τους, ποιες ήταν οι σχέσεις μεταξύ των ανθρώπων. Ο Κωνσταντίνος Σταμάτης, με το να συντηρεί με δικές του οικονομικές θυσίες το σπίτι αυτό, συντηρεί και διασώζει πολύτιμα ντοκουμέντα της ζωής των προγόνων μας. Με τη στάση του αυτή επιτυγχάνει το κέραιο και ουσιαστικό και δείχνει εμπράκτος την αγάπη του για τη γενέθλια γη. Μήπως κι άλλοι πριν από αυτόν που εμπνέονταν από τέτοιου είδους όνειρα και ευαισθησίες δεν διέσωσαν τον γενέθλιο τόπο μας? Μήπως η Μακεδονία μας δεν σώθηκε χάρη στην αυτοθυσία και την προσφορά, την ανιδιοτελή προσφορά ανθρώπων που πίστεψαν στη δύναμη της φιλοπατρίας? Κύριε Σταμάτη, από πού πηγάζει αυτή? Φαίνεται επειδή μεγάλωσα μέσα σε μια οικογένεια που ήταν οικογένεια της παλιάς δομής, του παλιού στυλ, που ο παππούς μου επειδή είχε μεγάλο μεράκι και για να ζήσει έτσι με τον παραδοσιακό τρόπο και ακόμη το ότι του άρεσε κάθε τι καλό και να το βάλει στη θέση που έπρεπε. Ήταν ένας πολύ πρακτικός και τακτικός άνθρωπος. Μάλιστα. Το σπίτι αυτό στο οποίο βρισκόμαστε σήμερα και είναι πραγματικά ένα μουσείο, έτσι όπως εσείς το έχετε διαμορφώσει και το συντηρείτε. Είναι του παππού σας? Είναι του παππού μου. Του Κωνσταντίνου Σταμάτη. Του Κωνσταντίνου Σταμάτη, ο οποίος ήταν γιος του Νικολάου Σταμάτη και ο οποίος Νικόλαος, σας κάνω μια αναδρομή στο παρελθόν, δεν λεγόταν Σταμάτης, λεγόταν Νικόλαος Φουντούλης του Σταμάτη. Γιος του Σταμάτη Φουντούλη. Επειδή όμως ήταν μοναχογιός του Σταμάτη, δεν τον ονόμαζαν Φουντούλη ποτέ, τον ονόμαζαν ποιος? Ο Νικόλας του Σταμάτη. Και οι απόγονοι του Νικόλα, του γιου του Σταμάτη, γίναν Σταματάδες όλοι. Μάλιστα. Το σπίτι αυτό χτίστηκε το 1902. Το 1902, οπότε ήρθε ο παππούς μου εδώ, ζούσε στα Σταματέικα, όπως λέμε, κάτω υπάρχει μια ολόκληρη περιοχή που είναι τα παλιά σπίτια των Σταμάτιδων, των Φουντούλιδων, και ήρθε εδώ νιόπαντρο σχεδόν με ένα μωρό, με τη μια θιά μου, έκανε 10 παιδιά. Και το κτίσε και ήρθε εδώ, διότι εδώ που είμαστε ακριβώς, που ενώνεται με τον υπόλοιπο χώρο, ήταν το ραφί, τα ράφτης του κόσμου. Ράφτης και είχε και μπακάλικο. Τα χρόνια εκείνα να είσαι τεχνίτης και να έχεις και μπακάλικο ήταν μεγάλη πόλη. Εσείς όμως δεν μεγαλώσατε σε αυτό το σπίτι? Σε αυτό το σπίτι μεγάλωσα. Σε αυτό το σπίτι. Εδώ γεννήθηκα, εδώ μεγάλωσα, μέχρι 12 ετών που τέλεισα το δημοτικό των Κειμήνων και πήγα στο 4ο γυμνάσιο Θεσσαλονίκης, γιατί δεν υπήρχε γυμνάσιο εδώ. Υπηρετήσατε στη συνέχεια και ως ηλικιάρχης, ως υπηρετικός εδώ? Τέλειωσα το Πανεπιστήμιο Φυσικός, έγινα καθηγητής, γύρισα πολλά μέρη, διορίστηκα στη Ζαγορά του Πηλίου, από εκεί μετατέθηκα στο Λαγκαδά, στο Σοχό, έγινα γυμνασιάρχης με το παλιό σύστημα, όχι με το σύστημα το κομματικό, με την τετραετή θητεία, έγινα με αξιολόγηση, με εκθέσεις και λόγω... Και κάποια στιγμή ήρθατε στα Κείμηνα. Και πήγα στον Ευροκόπη γυμνασιάρχης, πήγα στον Εύρο από το Κιλκής και ήρθα στα Κείμηνα γυμνασιάρχης, πριν από 14 χρόνια. Μάλιστα. Εδώ δεν υπήρχε γυμνάσιο, ήταν ενοικιαζόμενο κάπου σε μια περιοχή ανάμεσα στα Μάλγαρα και στα Κείμηνα. Έκανα 4-5 χρόνια ενοικιάρχη στο παλιό. Το 1992 έγινε το καινούριο κτίριο, γυμνασιάρχης στο παλιό. Να έρθουμε στο θέμα μας. Το σπίτι αυτό πάντοτε κατοικούνταν? Πάντοτε. Μία περίοδο που ήρθαν οι γονείς μου όταν έκανα εγώ τα πρώτα μου παιδιά για να φροντίσουν τα παιδιά, ήταν συνεργαζόμενοι και οι δύο με τη σύζυγο, για κάνα 3-4 χρόνια έμεινε κλειστό. Αλλά ερχόταν ο πατέρας μου Σαββατοκύριακα και τα λοιπά. Όταν όμως ήρθα εγώ εδώ διευθυντής, το περιποιήθηκα. Σχεδόν το αναπαλαίωσα. Τι είναι αυτό που σας συγκινεί σε αυτά τα αντικείμενα τα οποία έχετε συλλέξει στο σπίτι? Οι παιδικές μου αναμνήσεις φαίνεται. Και επειδή τα παιδικά μου χρόνια ήταν χρόνια δύσκολα και κατοχικά
Και επειδή υπήρχε μια σχετική ευμάρεια στη δική μας οικογένεια και γενικά σε όλους τους κατοίκους του χωριού, ότι είχαν ψωμί να φάνε. Έτσι δεν είναι? Και εκείνο που με έδεσε ήταν ότι μέσα επισκεπτόμασταν και τη Θεσσαλονίκη καμιά φορά, βλέπουμε τη δυστυχία ανθρώπους να πεθαίνουν στον δρόμο, στην κατοχή. Και ερχόμαστε εδώ και βλέπαμε μια ζεστασιά και μια θαλπορή. Κάτι που δεν το βλέπεις έξω. Και όσο μεγάλωνα και έβλεπα ότι αυτά τα πράγματα εξαφανίζονται, τόσο το αγαπούσα περισσότερο. Τώρα, τι ψυχολογική διεργασία έγινε μέσα. Είναι αντικείμενα που σας δένουν με το παρελθόν. Τι είναι αυτό που τα κάνει αναντικατάστατα αυτά τα αντικείμενα? Μα είναι αναντικατάστατα. Βρες μου, κάτι που θα σου δείξω τώρα, πήγαινε και βρες μου, θα σου δώσω ό,τι θέλεις. Υπάρχει και ένα καβουρδιστήρι καφέ. Και απέναντι θα το δούμε έπειτα. Λοιπόν, αν μου βρεις σήμερα ένα άλλο καβουρδιστήρι καφέ, θα είναι από ένα μουσείο που το κρατάει κάποιος μερατής. Δεν θα το βρεις πουθενά. Και αν πεις να βρεις έναν παλιό τενεκιτζή, όπως λέγαμε, να σου κάνει καβουρδιστήρι καφέ, θα σου πει δεν μπορώ να κάνω. Ενώ λοιπόν η τεχνολογία, κύριε Σταμάτη, έχει προχωρήσει, εν τούτοις αυτά τα παλιά αντικείμενα είναι πιο καλά από τα γεμίζει την ψυχή, κύριε Βουτά. Ό,τι θέλετε πείτε μου. Εγώ προτιμώ να έρθω να καθίσω μια ώρα εδώ παρά να βάλω τη τηλεόραση και να δω το μάτς που δείχνει από την Ιαπωνία ή οτιδήποτε άλλο. Ή ένα σύριαλ του Φόσκουρου, παραδείγματος χάρη. Μην το κατηγορήσουν τον άνθρωπο, μερικοί τους αρέσει πολύ. Το λέω αυτό όχι για να πω περί του έργου. Σας αρέσει περισσότερο να ασχολείστε με αυτά τα αντικείμενα? Ναι, όχι να ασχολούμαι, μου αρέσει και να τα βλέπω και να ασχολούμαι και βλέπω, όχι μόνο εγώ, γιατί τότε όλος ο κόσμος δεν ξεκολλάει τα μάτια του και δεν θέλει να φύγει από εδώ. Να φανταστείτε όταν θέλω να κάνω φίλους τραπέζι. Έχω και στη Θεσσαλονίκη σπίτι, εκεί μένω. Δεν μένω μονίμως εδώ. Λέει, θα πάμε στα κείμενα όμως. Τώρα, να θέλουν αυτό να πάμε στα κείμενα, εδώ με 10 μέρες έχουν κουνούπια τα κείμενα. Και όμως θέλουν να είναι στα κουνούπια, αλλά να βλέπουν και αυτό το σπίτι. Καταλαβαίνετε, τώρα βγάλετε το συμπέρασμα. Ποιο είναι το πολυτιμότερο αντικείμενο για σας? Ο χώρος αυτός. Εγώ μοίρασα την περιουσία με τον αδερφό μου και έδωσα ακίνητα που φέρνουν εισοδήματα, γιατί τα είχαμε εξεδιαιρέτου και 50-50%, έδωσα ακίνητα που φέρνουν εισοδήματα και καράτησα αυτό που δίνω εισοδήματα. Του δίνω, γιατί θέλει συντήρηση. Θέλει συντήρηση. Ναι. Μάλιστα. Από τα αντικείμενα όμως αυτά δεν ξεχωρίζεται κάτι, δεν είναι κάτι πιο αγαπημένο? Κοιτάξτε, δεν έχουν προτεραιότητα οι προτιμήσεις μου εδώ. Για τον εξής λόγο. Μόλι μπεις μέσα και μόνο η μυρωδιά του σπιτιού σε γεμίζει. Εμένα. Ναι. Φυσικά πηγαίνω στο πάνω δωμάτιο που κοιμόμουν μικρός. Ή τη δροσιά του ξύλινου σπιτιού όταν μπαίνεις. Αν ερχόμασταν σήμερα ή αν είχε κάποιο πιο ζεστό καιρό και μπαίναμε απ' έξω με 40 βαθμούς, εδώ θα είχε 28 βαθμούς μέσα το ξύλο. Και κύριε Σταμάτη, ποια είναι τα σχέδιά σας για το μέλλον αυτού του σπιτιού? Να το φροντίσουν όπως εγώ τα παιδιά μου. Αν το φροντίσουν. Η δεμή τους είπα, αν δεν μπορείτε να το φροντίσετε, δώστε το στον Δήμαρχο. Πάντως δεν θέλετε να χαθούν αυτά τα αντικείμενα? Ποιος το θέλει? Έναν ξένο να ρωτήσετε, πάτε έναν χωριανό και πείτε του Σταμάτη το σπίτι θέλεις να τα αφήσουμε να χαθεί, θα σου πει όχι. Πόσο μάλλον εγώ. Αν έρχονταν κάποιος και σας πρότεινε να τα αγοράσει, με οποιοδήποτε αντίκρισμα χρηματικό αδύνατον, ό,τι και να μου δώσει. Τίποτα σας λέω. Μόνο αν ξέρω ότι, φυσικά όχι να το πουλήσω, θέλω να πάει στην οικογένεια Σταμάτη. Και επειδή έχω και αρσενικό παιδί, όπως λέμε, παιδί, γιατί εμείς παιδιά λέγανε τα αγόρια. Τα άλλα δεν τα παιδιά, τα κορίτσια. Λοιπόν, και επειδή έχω και παιδί, πιστεύω αυτός να το φροντίσει κάπως, να πάει σε άλλον. Και αν δεν πάει, να βρεθεί κάποιος άνθρωπος κάποτε, γιατί αιώνιοι δεν είμαστε εδώ, να βρεθεί κάποιος που το διατηρήσει. Έχει σημασία σήμερα να κρατούμε αυτά τα αντικείμενα? Τρομερή σημασία. Αν παρατηρήσετε σε διαφόρους λόγους, σε όλους τους λόγους, αν αποκοκούν από τις ρίζες τους, χάνονται. Και για μένα αυτό είναι ρίζα, όχι μόνο για μένα. Βλέπω και την προθυμία των συγχωριανών μου να το δουν, να το πενέσουν, να βρεθούν κάπου και να πούν πάτε να δείτε ένα σπίτι που έχουμε στα κείμενα που έχει τα σκεύη, τα έπιπλα, που δίνει την εικόνα της ζωής των κατοίκων τότε. Και αυτό είναι η ρίζα. Όταν θέλουμε να κόψουμε ένα δέντρο και να μην μας πάρει χαμπάρο γείτονας, να μην το κόψουμε και μας πάρει στην αστυνομία, πελεκάμε τις ρίζες γύρω-γύρω, ρίχνουμε κάνα οξύ, κάνα αυτό και το δέντρο καίγεται, ξεραίνεται και ενώνει ολόρθο. Έτσι είναι και οι ρίζες αυτές της παλιάς μας κουλτούρας, ζωής.